Στο προηγούμενο βίντεο είχα παρουσιάσει μια πολύ σημαντική μελέτη που υποστήριζε ότι η συστηματική ποδηλασία και το βάδιν οδηγούν σε σημαντική απώλεια λίπους, αλλά η κολύμβηση δεν βοηθούσε καθόλου. Συγκεκριμένα, σε μια έρευνα διάρκειας 6 μηνών που οι συμμετέχοντες έκαναν καθημερινά 1 ώρα κολύμβηση, δεν έχασαν καθόλου λίπος. Μετά από δαπάνη 3.150 θερμίδων τη βδομάδα, δεν κατάφεραν να χάσουν ούτε 1 γραμμάριο λίπους, ακόμα και μετά από 6 ολόκληρους μήνες. Αν δεν έχετε δει το προηγούμενο βίντεο, αξίζει να το δείτε για να καταλάβετε τι θα πούμε σήμερα. Είχαμε μείνει λοιπόν στο ότι οι ερευνητές ήταν ευρόντιτοι από τη μηδαμινή απώλεια λίπους μετά από ένα εντατικό πρόγραμμα καθημερινής κολύμβησης. Γνωρίζοντας ότι η κολύμβηση είναι μια έντονη γυμναστική που οδηγεί σε σημαντική δαπάνη ενέργειας, οι ερευνητές άρχισαν να ψάχνουν το λόγο που στη συγκεκριμένη μελέτη δεν απέφερε τα αναμενόμενα αποτελέσματα. Η λύση του μυστηρίου βρισκόταν σε 2 σημαντικές παραμέτρους της μελέτης. Το πρώτο, που κάποιοι μπορεί να το σκεφτήκατε, ήταν το γεγονός ότι οι συμμετέχοντες της μελέτης δεν έκαναν καμία αλλαγή στη διατροφή τους. Η κατανάλωση τροφής ήταν ελεύθερη για όλους, πράγμα που σημαίνει ότι οι κολυμβητές έτρωγαν όση ενέργεια ακριβώς δαπανούσαν, γι' αυτό δεν έχασαν λίπος. Αυτό σημαίνει ότι η κολύμβηση κατά έναν παράξενο τρόπο αυξάνει την όρεξη πολύ περισσότερο από ότι η ποδηλασία και το βάδιν. Επειδή όμως η ίδια η ποδηλασία, το βάδιν και η κολύμβηση δεν έχουν καμία εγγενή διαφορά στον τρόπο που γίνονται, οι ερευνητές έστρεψαν το ενδιαφέρον τους στη θερμοκρασία που γινόταν η άσκηση. Σε περαιτέρω μελέτες φάνηκε ότι αυτό που έπαιζε το σημαντικότερο ρόλο στην αύξηση της κατανάλωσης τροφής και την εξουδετερώση της επίδρασης της άσκησης στην απώλεια λίπους ήταν η θερμοκρασία του νερού. Στη μελέτη που είχαμε παρουσιάσει την προηγούμενη εβδομάδα, οι κολυμβητές έκαναν την προπόνησή τους μέσα σε δροσερό ή κρύο νερό και αυτό αύξανε κατακόρυφα την όρεξή τους, με αποτέλεσμα να τρώνε παραπάνω και να εξισορροπούν την ημερήσια δαπάνη ενέργειας από την καθημερινή κολύμβηση. Στις επόμενες μελέτες φάνηκε ότι όσοι γυμνάζονται σε συνθήκες ψύχους καταναλώνουν αυξημένη τροφή μετά από την προπόνηση σε σχέση με αυτούς που κάνουν την ίδια γυμναστική σε συνθήκες δρόσου ή ζέστης. Αν λοιπόν κάνετε γυμναστική με σκοπό να χάσετε λίπος, από αυτές τις μελέτες μπορείτε να εφαρμόσετε 3 πράγματα που θα σας βοηθήσουν να χάσετε ακόμα περισσότερο. Το πρώτο είναι να μην διστάζετε να ντυθείτε ζεστά όταν έχει κρύο. Παλαιότερα σκεφτόμουν ότι όταν κάνω προπόνηση στο κρύο αυτό βοηθάει να κάψω περισσότερο λίπος. Έτσι έκανα προπόνηση ακόμα και το χειμώνα με κοντομάνικο για στο τσάκι. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να αυξάνεται σημαντικά η όρεξή μου, οδηγώντας σε αυξημένη κατανάλωση τροφής. Πλέον φροντίζω να φοράω ρούχα που να με κάνουν να μην κρυώνω ακόμα και πριν αρχίσω την προπόνηση. Ντύνομαι δηλαδή λίγο πιο ζεστά όταν κάνω προπόνηση το χειμώνα. Το δεύτερο είναι όταν κάνετε προπόνηση το καλοκαίρι και το φθινόπωρο που είναι πιο ζεστά, επιλέξτε όποτε είναι εφικτό να κάνετε προπόνηση έξω, στη ζέστη. Προτιμήστε να είστε σε εξωτερικό χώρο, ιδανικά σε κάποιο πάρκο ή στην ύπαιθρο και να κάνετε βάδιν στη ζέστη παρά μέσα στο διάδρομο σε ένα δροσερό γυμναστήριο. Προφανώς, φροντίστε να καταναλώνετε αρκετά υγρά και να προστατευτείτε από τον ήλιο και να μην πάθετε ηλίαση ή ηλιακά εγκάβματα ή άλλα προβλήματα. Για μέγιστη κατανάλωση λίπους όμως, το ιδανικό είναι όταν έχει ζέστη έξω να μην προτιμάτε το δροσερό air condition μέσα στο γυμναστήριο. Παίρνοντας, όπως είπαμε, όλα τα αναγκαία μέτρα. Προφανώς. Το τρίτο και η απάντηση του ερωτήματος που εμφανίζεται στον τίτλο του βίντεο είναι ότι μετά την άσκηση καλύτερα το ντους να είναι χλιαρό προς ζεστό. Αυτό θα εμποδίζει την αύξηση της όρεξης και την υπερκατανάλωση τροφής. Θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι όμως. Αυτό αφορά τους ανθρώπους που κάνουν γυμναστική με στόχο να χάσουν βάρος. Δεν αφορά αυτούς που κάνουν γυμναστική για οποιοδήποτε άλλο λόγο. Είναι σημαντικό να τονιστεί αυτή η διαφοροποίηση. Όταν κάποιος ολοκληρώνει τη γυμναστική του σε συνθήκες ψύχους, καλό είναι όσο πιο γρήγορα γίνεται να κάνει ένα χλιαρό προζεστό μπάνιο, έτσι ώστε να εμποδίσει την αύξηση της όρεξης και την πείνα που θα οδηγήσει σε υπερκατανάλωση τροφής. Αυτό θα βοηθήσει στην απώλεια λίπους. Δεν υποστηρίζω ότι αυτό θα τον βοηθήσει να γίνει καλύτερος αθλητής με οποιοδήποτε τρόπο. Αφορά μόνο την απώλεια λίπους. Θυμίζω ότι πατώντας το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιώντας το βίντεο με βοηθάτε πολύ.
Επίσης, αν σας ενδιαφέρει το θέμα της απώλειας βάρους, έχω δημοσιεύσει ένα βίντεο που απομυθοποιεί τους 10 σημαντικότερους μύθους σε σχέση με την απώλεια βάρους και σας συνιστώ να το δείτε. Ευχαριστώ πολύ.